Κωνσταντίνος Κότσαρης ή Αλμπάν Λαφόντ? Κοίτα, για μένα δεν είναι και πολύ δύσκολο ερώτημα με βάση αυτά που έχουμε δει. Δεν μιλάω τώρα ότι ο ένας στην καριέρα θεωρητικά κουβαλάει και όλα αυτά. Δεν είναι και πολύ δύσκολο από αυτά που έχουμε δει, εννοείται. Από αυτά που έχουμε δει, ας τους πάρω ξεχωριστά. Και Έχουμε γνωρίζω. δει έναν Λαφόν ο οποίος δεν έχει παίξει πολλά μάτς. Πρέπει να έχει παίξει όμως γύρω στα 12, κάπου εκεί είναι. Για μένα δεν μου αρέσει. Η εικόνα που έχω δει δεν με ικανοποιεί. Έχω δει έναν τερματοφύλακα ο οποίος έχει κάνει αρκετά λάθη. Γενικά είναι ένας τερματοφύλακας ο οποίος εμένα δεν μου εμπνέει καμία εμπιστοσύνη. Απ' την άλλη, ο Κότσαρης έχει παίξει 4-5 παιχνίδια. Δεν είναι τεράστιο το δείγμα, αλλά έχω δει μια σταθερότητα. Στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, για μένα έχει σώσει τον Παναθηναϊκό από ιστορικό διασυρμό. Δηλαδή η εικόνα του παιχνιδιού, όχι μόνο οι φάσεις. Είναι 5+ γκολ να φας, ναι. Η όλη παρουσία των παικτών, οι μονομαχίες που χάνουν, όλα αυτά είναι για 5+, ναι. Έχει βγάλει πάρα πολλά. Και μου κάνει εντύπωση ότι παίζει με πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Ότι τον βλέπεις να μπαίνει μέσα στη τούμπα με μια ομάδα που είναι τραγική, δεν μπορούν να κερδίσουν μονομαχίες, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Και βλέπεις από τη γλώσσα του σώματος με τι δυναμικότητα παίζει τη θέση. Τέλος πάντων, για μένα είναι ξεκάθαρο. Σίγουρα Κότσαρης. Συμφωνώ απόλυτα και αυτό δεν βασίζεται σε κάτι θεωρητικό που λέμε. Το είδαμε στην πράξη, έτσι. Δηλαδή, άλλο να σου πει ο τάδε, μα ο Κότσαρης είναι τεχνικά 10 φορές καλύτερος. Είναι τακτικά σε αποφάσεις του τρομερός. Μα το βλέπουμε. Το βλέπουμε ότι είναι ένα κλικ πάνω από όλους όσους έχουν παίξει. Έτσι. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και γι' αυτό για μένα, συμφωνώ μαζί σου, πρέπει να επιβραβευτεί, να πάρει ευκαιρία, ήδη έχει πάρει, να πάρει κι άλλες. Δηλαδή να του δοθεί αυτό το ελεύθερο. Ναι. Και η συζήτηση όλη αυτή γίνεται καθαρά λόγω ονόματος. Δηλαδή, αν είχε κάνει τα ανάποδα μάτς και βλέπαμε τον Λαφόν με το όνομα αυτό να κάνει τα παιχνίδια του Κότσαρη, θα λέγαμε ο Παναθηναϊκός έχει βρει τερματοφύλακα.